Τα μηνύματα σας έρχονται, όντως είναι πολύ ενδιαφέρουσα η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου και θα συνεχίσει να έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εγώ να σας πω ότι αύριο Παρασκευή ο Καλυμνιακός μας για το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας του Δεκανήσου αντιμετωπίζει σε ένα παιχνίδι κρίσιμο τον Κλεάνθη Ρόδου. Λοιπόν, εγώ να σας πω ότι υπάρχει μια ενδιαφέρουσα πολιτική εκδήλωση ομιλία. Το προσφυγικό ζήτημα και οι εξελίξεις στην περιοχή μας είναι το θέμα της ομιλίας. Ομιλήτρια η κυρία Ελπίδα Παντελάκη, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης στην ΚΕΔΕ. Η εκδήλωση θα γίνει τη Δευτέρα, 21 Δεκεμβρίου, στις 8 η ώρα το βράδυ, στο ισόγειο του Πνευματικού Κέντρου. Και έλατε τώρα να συνεχίσουμε με τις συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου και το θέμα μας είναι το ίδιο, δημοτική περιουσία. Να αξίσουμε πληγές, μπορούμε να αξίσουμε πάρα πολλές πληγές. Και αυτό το λέω με την εξής έννοια. Ότι πραγματικά η δημόσια ή η δημοτική περιουσία είναι ένα κομμάτι που νομίζω ότι κανένας από εμάς δεν μπορεί να πει ότι το κατέχει στο σύνολό του, γιατί όπως ακριβώς λέει ο κύριος Κουλιανός ότι το 97 γίνεται μια ολοκληρωμένη μέχρι και το 97 καταγραφή της δημοτικής περιουσίας, καταλήγει να είναι ένα αρχείο που αυτό με τη σειρά του καταλήγει να μπαίνει στο αρχείο. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Πρέπει να αναρωτηθούμε και σαν Δημοτικό Συμβούλιο την ευθύνη που έχουμε απέναντι στο λαό της Καλύμνου. Όταν, για παράδειγμα, καταπιάνουμε από ένα πολύ απλό. Πληρώνουμε ενίκιο για τη χρήση κεραίας κινητής τηλεφωνίας ή τηλεοπτικών σταθμών σε βουνοκορφή. Όχι. Μέχρι και πέρσι πληρώνουμε. Λοιπόν, λέω, μέχρι και πέρσι πληρώναμε. Κάτι που ήταν δεδομένο και αυτονόητο. Ότι η βουνοκορφή είναι δημόσια περιουσία. Άρα ανοίγει ένας ασκός του αιώλου. Γι' αυτό λέω ότι αν θέλουμε να αξίσουμε πληγές, μπορούμε να αξίσουμε πληγές. Εγώ θα βάλω ένα πολύ απλό ερώτημα. Πέραν το ότι ο κύριος Κουλιανός ζήτησε ο ίδιος να είναι μάρτυρας και δεν κλήθηκε ποτέ στο να είναι μάρτυρας. Στη σύσκεψη που έγινε παρουσία του τότε Δημάρχου, του κυρίου Ρούσου. Άρα το αγνοούσε, λέω, η επόμενη Δημοτική Αρχή, και αν δεν ερχόταν ο κύριος Λελέκης με την επιμονή που είχε να βάλει το ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο, είμαι βέβαιος ότι θα αγνοούσαμε όλοι ότι υπήρχε τελεσίδικη απόφαση παραχώρηση της δημοτικής αυτής περιουσίας έκτασης 1.800 ή 5.000 τετραγωνικών μέτρων σε ιδιώτη. Θα το αγνοούσαμε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα είναι μία σειρά από ζητήματα που πραγματικά θέλουν απαντήσεις. Δεν ξέρω ποια είναι η ευθύνη που έχει ο κύριος Δίκαρος, αλλά εγώ βάζω άλλο ένα ερώτημα. Με πόση ευκολία χθες ή σήμερα μπορούμε να βρούμε το κείμενο της Δημογεροντίας και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε το 2014. Που υπήρχαν. Με ποια ευκολία ή δυσκολία, και δεν επιρρύπτω ευθύνη στον κύριο Δίκαρο, το ξεκαθαρίζω. Είναι πολιτική ευθύνη. Με ποια δυνατότητα σήμερα μπορούμε να προχωρήσουμε σε αναψηλάφιση της υπόθεσης, όταν το 2014 ζητάμε αναβολή του θέματος, γιατί δεν έχουμε στοιχειοθετήσει φάκελο. Αλλά έχουν ήδη περάσει 5 χρόνια. Έχουν ήδη παρέλθει 2 δημοτικές αρχές και τελειώνει η θητεία και της δεύτερης για να πάμε στην τρίτη. Έτσι δεν είναι? Όμως, η πληγή είναι ανοιχτή από το 9. Ή μάλλον από το Φλεβάρι του 10. Όταν υπάρχει δικαστική απόφαση με αναστολή στις 2 του Φλεβάρι και επίδοση ξανά στις 25 του Φλεβάρι. Κάνω λάθος? Κάνω λάθος? Άρα η πληγή είναι ανοιχτή από το 10. Φλεβάρι του 11. Του 10. Του 10. Του 10. Από το 9 κύριε. Του 10. Πρωτόκολλο διοικητικής αποβολής 9. Του 10. Τα βλέπετε αυτά. Του 10. Με βάση τα στοιχεία. Με βάση τα στοιχεία που εδώ κύριε Γιακουμιχάλης είπε, του 10. Το ζητούμενο λοιπόν είναι το εξής.
Γιατί αυτό είναι μία περίπτωση. Και έχει την αξία της να σταθούμε σε αυτή τη μία περίπτωση. Όμως τι γίνεται από εκεί και έπειτα. Γιατί αν το ψάξουμε πολύ καλά, σίγουρα υπάρχουν και πολλές άλλες αντίστοιχες περιπτώσεις. Που ή το Δήμος δεν έχει πάρει χαμπάρι, ή κανείς δεν έχει δώσει σημασία, ή έχει βρεθεί να είναι στον κάλεσο των αχρήστων κτλ. Και ομολογεί εδώ ο κύριος Δήμαρχος και πολύ καλά κάνει ότι ψάχνεις να βρεις μια απόφαση του 2005 και δεν μπορείς να τη βρεις. Είναι λοιπόν ζήτημα του πώς και η εκάστοτε δημοτική αρχή, σε αυτό που όλοι λέμε ότι υπάρχει μια συνέχεια, τι συνέχεια υπάρχει. Και ορισμένα πράγματα, πώς, με ποια πεπατημένη τέλος πάντων τα αντιμετωπίζεις. Λέω, καλά θα κάνουμε να το δούμε, όμως από εκεί και έπειτα, και κλείνω με αυτό. Η δημόσια ή η δημοτική περιουσία δεν προσφέρεται ούτε για πολιτικές αντιπαραθέσεις και το να κερδίζουμε εντυπώσεις και πολύ περισσότερο δεν προσφέρεται για να μπορεί να παραχωρείται, να εκμεταλλεύεται με άλλη έννοια, με την έννοια του ξεπουλήματος, γιατί λέει ο κύριος Κουλιανός στα υπέρ, ένα πράγμα και κλείνω. Πουλήθηκε ο υπόδρομος, το ελληνικό συγγνώμη, στον Όμιλο Λάτσι για κάτι εκατομμύρια ευρώ με μια αντικειμενική αξία που ξεπερνάει τα 25 δισεκατομμύρια. Αυτό σημαίνει. Ωραία κύριε Κούτε. Κύριος Πάπος έχει σειρά. Κύριε Πρόεδρε, θα είμαι πολύ πιο λεπτός γενικότερα. Και συμφωνώ με αυτό που είπε ο κύριος Κούλης και άμα θέλουμε να αυξήσουμε πληγές, να αυξήσουμε όσες θέλουμε. Απλά πρέπει να πούμε δύο πραγματάκια, τρία. Καταρχήν, δεν είναι καλό να πανηγυρίζει κανένας με βάση αυτά που είπε κάποιος άλλος, γιατί πολύ απλά όλοι έχουν τη φωνή τους λερωμένη. Εντάξει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πιαστήκαμε από μία φράση του κυρίου Κουλιανού, η οποία νομίζω ότι δεν ήταν το ζουμί της τοποθέτησης. Είπε, λέει, παραξενεύτηκα που δεν κλήθηκα στο δικαστήριο. Δεν είναι αυτό το θέμα. Το ζουμί που πρέπει αυτή τη στιγμή να συζητήσουμε είναι κάτι άλλο που είπε κατά τη δική μου άποψη. Είναι ότι θα έπρεπε να είχαμε προχωρήσει σε αξιοποίηση. Είναι ο μόνος τρόπος κατοχύρωσης ουσιαστικά της δημοτικής περιουσίας. Λοιπόν, εμείς πήραμε το κακό. Πάμε τώρα στο καλό. Και πού θέλω να καταλήξω. Ότι αυτή τη στιγμή η Κάλυμνος όλα τα προηγούμενα χρόνια, και αυτό είναι που συζητάμε, είναι υποχρεωμένη να κυνηγάει αμέλειες και ατέλειες προηγούμενων χρόνων. Ξεκινάει μια επιχείρηση και σκέφτεται την επέκταση της επιχείρησης χωρίς να κοιτάει τα θεμέλια της. Ποια είναι τα θεμέλια της, ποια είναι τα θεμέλια του Δήμου, τη δημοτική περιουσία, τι του ανήκει, τι δεν του ανήκει και αυτά. Και αφού τα κατοχυρώσει πρώτα αυτά, μετά προχωράει παρακάτω. Εμείς ποτέ δεν ασχοληθήκαμε, αυτό είπε ο κ. Κουλιανός επί της ουσίας. Ποτέ δεν ασχοληθήκαμε με τα θεμέλια του Δήμου. Ερχόμαστε τώρα, μας κυνηγάνε από 15 διαφορετικές μεριές, όπως και όλη την Ελλάδα, και εμείς αυτή τη στιγμή που θα είχαμε μια περιουσία η οποία θα μπορούσαμε να την αξιοποιήσουμε και να επενδύσουμε πάνω σε αυτή και να προχωρήσουμε παρακάτω, κατοχυρώνοντάς τη, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι έχουμε χάσει. Και αυτό κυνηγάμε να δούμε εκ των υστέρων αν θα μπορούσαμε να το καλύψουμε. Έχουμε χάσει άλλα πράγματα, μας είπε στην ΚΟ, μας είπε κάπως, μας είπε από εδώ, μας είπε από εκεί. Και μονίμως αυτή είναι η πολιτική μας. Δηλαδή είμαστε, πιστεύω, ήμασταν σε λάθος βάση γενικότερα όλα τα προηγούμενα χρόνια. Είπε κάτι ο κύριος Δήμαρχος, οφείλω να το πω σεβόμενος και την άποψη της παράταξής μας. Δεν διεκδικώ το μονοπόλιο της σκέψης σε αυτό το πράγμα, αλλά οφείλω όμως να το πω γιατί τον λέγαμε συνέχεια. Είχαμε πει ότι δεν μπορεί ο κύριος Γαλινιτάκης μόνος του και δεν μπορούσε ο κύριος Τσέλος μόνος του να ανταπεξέλθει στο βάρος μιας τέτοιας δουλειάς. Και είχαμε πει και το τονίζαμε και το έχουμε πει και στην τηλεόραση πολλές φορές ότι θα πρέπει να ανατεθεί σε μια συγκεκριμένη εταιρεία. Είναι μια επένδυση το να έχεις μια εταιρεία η οποία να σου κάνει αυτή τη δουλειά. Και όχι μόνο να σου κάνει δουλειά να την κατοχυρώσει, αλλά να σου φέρει και προτάσεις για την αξιοποίηση αυτής της περιουσίας. Λοιπόν, λυπάμαι πραγματικά και απλά το λέω και προς τον κόσμο που ακούει αυτή τη στιγμή, ότι δυστυχώς πολλά από αυτά που παθαίνουμε τώρα είναι αποτέλεσμα λανθασμένων προτεραιοτήτων και επιλογών του παρελθόντος.
Οπότε κανείς δεν πανηγυρίζει ότι εγώ είχα δίκιο ή είχα πολύ άδικο, αλλά ταυτόχρονα να πούμε όλοι μαζί ότι από τώρα και στο εξής τι μπορούμε να κάνουμε. Για να μην χάσουμε περισσότερα. Και να τονίσουμε ότι η δημοτική περιουσία είναι ένα από τα κομμάτια τα οποία πρέπει να επενδύσει ένας Δήμος προκειμένου να πάει μπροστά. Και δεν είναι μόνο η δημοτική περιουσία που θα δούμε σφάλματα. Δηλαδή έχουμε στους Αιγιαλούς, έχουμε θέματα σε ιδιοκτησίες, έχουμε θέματα σε καταπατήσεις, έχουμε θέματα όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, πότε πολύ λίγοι ήταν αυτοί που ασχολήθηκαν επί της ουσίας με αυτά τα πράγματα. Και σε μεμονωμένες περιπτώσεις. Και τα βρίσκουμε όλα τώρα μπροστά μας. Και συνέχεια ακούμε και παρενέσεις περί είμαστε έμπειροι, είμαστε από εδώ, είμαστε από εκεί. Ναι, είμαστε έμπειροι. Αλλά έχουμε κάνει και λάθη όμως. Και πρέπει να τα παραδεχτούμε. Αν θέλουμε να πάμε μπροστά. Λοιπόν, εμείς, σαν άνθρωποι καινούργοι και από τη δημοτική πλειοψηφία και από όλες τις παρατάξεις, δεν καταδικάζουμε, αλλά απ' την άλλη θα πρέπει, απευθυνόμενοι στον κόσμο, να του πούμε ότι κοιτάξτε και ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή και τι αποτελέσματα προηγούμενων πολιτικών αντιμετωπίζει ο Δήμος της Καλύμνου. Αγαπητοί συνάδελφοι, επειδή είμαστε στο πρώτο θέμα, είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, νομίζω ότι ακούστηκαν. Θα μιλήσετε, κύριε Ζωήδη. Νομίζω ότι ακούστηκαν όλες οι απόψεις των παρατάξεων. Τρία άτομα έχουν ζητήσει το λόγο: ο κύριος Ζωήδης, ο κύριος Δεργός και ο κύριος Διακομιχάλης. Ας μου επιτρέψει ο κύριος Διακομιχάλης, αν και ήταν ο πρώτος που ζήτησε το λόγο, να είναι τελευταίος. Να είναι τελευταίος. Και ο Δήμαρχος, τελευταίος ο Δήμαρχος. Για να πιθανόν να έχει να απαντήσει κάποιο θέμα. Κύριε Ζωήδη, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, ήθελα να, επειδή ο Μιχάλης το έχει φέρει το θέμα αυτό, έχω μια απορία. Το 9 και το 10, που ήταν τότε ο Μιχάλης στα πράγματα, επί δημαρχίας ο Ρούσου. Γιατί εκεί ήταν και γείτονες εκεί από ότι, και αυτό καταλαβαίνω ότι κάποιος τον ενημέρωσε στα γρήγορα από εκεί. Γιατί τόσο καιρό, ή μάλλον τότε, που γινόταν αυτές οι ιστορίες, δεν ενημέρωνε το Δημοτικό Συμβούλιο ή να ψάξει εκείνος να δώσει κάποια εντολή δήμαρχος, ή δεν είχε τη δύναμη σαν Δημοτικό Σύμβουλος και εκεί γείτονας να κάνουν φάκελο από τότε, μόνο περιμένουν το 97. Από το 97 εμείς κάναμε και τώρα περνάει το 2011 να κάνουμε αυτό που έκαναμε η Δημοτική Αρχή με τον κύριο Διακομιχάλη τότε. Είμαι λοιπόν, έχω μια περιέργεια. Γιατί τότε ο κύριος Μιχάλης, ο Μιχάλης δεν ενδιαφερόταν να κάνουν ένα φάκελο ούτως ώστε να βρεθεί μετά στα δικαστήρια ο κύριος δίκαρος να τα έχει στα χέρια του για να μπορεί να κάνει κάτι. Αυτή είναι η απορία μου εμένα. Κύριε Λέγκια, ας μην ανοίγουμε. Νομίζω ότι θα απαντήσει ο κύριος Δεβός και σε αυτό. Πείτε το γρήγορα όμως, πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Συνάδελφε, τότε που ήρθε το θέμα, εγώ το έμαθα από τους χωριανούς. Που ήρθε... Γιατί ήσουν δημοτικό σύμβουλο. Ναι, και μα είναι συνάδελφοι. Γιατί δεν το έκανα. Κατέβηκα κάτω και πήγα στη Δημαρχία και βρήκα το... Τον Κουλιανό. Μαζί με τους ανθρώπους ήμουν. Και μου λέει ο Κουλιανός, δεν υπάρχει περίσταση, το υπόπεδο αυτό δεν είναι δικό του. Σίγουρα. Αυτό που ήσαν οι άνθρωποι και φύγαν. Από εκεί και πέρα μου μυρίστηκα τα χέρια μου ότι έχουν γίνει όλα αυτά τα πράγματα και πήγανε στα δικαστήρια όλα αυτά τα άλλα χρόνια. Δεν ήξερα τίποτα. Εγώ κατέβηκα δύο φορές στον και γείτονας, θα έπρεπε να ενδιαφερόσουν. Δεν έχετε απαντήσει, ήσασταν κατανοητός. Ναι, βεβαίως. Ο Κουλιανός δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν χρειάζεται υπερδέλεξη. Ας σας δελεύσω που δεν είναι πρόβλημα. Κύριε Ζωήδη, πήρατε απάντηση. Κύριε Θερμέ, έχετε τον λόγο. Κύριοι συνάδελφοι, δεν θα μιλήσω γενικά, θα αποφύγω. Μπορώ ότι υπάρχει πράγματι ένα γενικό θέμα που μπορούμε να το συζητήσουμε μια άλλη φορά. Επί του συγκεκριμένου. Το συγκεκριμένο θέμα, για να μην χανόμαστε σε πολλές λεπτομέρειες, γίνεται για πρώτη φορά αγωγή από τον κύριο Μακρυλό κατά του Δήμου τον Μάιο του 10. Η αγωγή αυτή όμως εκδίδεται, ξέρετε όλοι, εγώ μπορώ να καταθέσω δικαστήριο μια αγωγή για να πιούν, εσύ δεν το ξέρει. Κάποια στιγμή δεν το δει. Επιδίδεται λοιπόν η αγωγή στις 25 Δευτέρου του 11. Όχι. Και έτσι το διαβάσατε τώρα. Και μάλιστα. Θα πάρει τον λόγο, κύριε Διακομιχάλη. Θα το πείτε μετά. Παρακαλώ.
Για αυτό σας άμεσα εγώ αν μπορώ να πατήσετε σε όλα. 25 Δευτέρου του 11 γίνεται η επίδοση της κλήσης και την παραλαμβάνει ο κύριος Αλαφούζος. Υπάρχει στο έγγραφο πάνω, εσείς το είπατε, η υπογραφή του Αλαφούζου που την παρέλαβε το 11. Άρα λοιπόν, από εκείνη τη στιγμή και πέρα, αρχίζει ένας δικαστικός αγώνας. Σε αυτόν τον δικαστικό αγώνα, η ευαισθησία του Δήμου εκδηλώνεται με το ότι ένα χρόνο μετά, στις 4 Μαΐου του 12, εκδικάζεται για πρώτη φορά. Και εκεί ο Δήμος είναι απόλυτο. Και έτσι λοιπόν, από τους πόντους του Δήμου, κερδίζει την πρώτη δίκη ο πολίτης. Στη συνέχεια, ο Δήμος καταθέτει έφεση στις 29 Πέμπτου του 12. Αφού μαθαίνει δηλαδή ότι στις 4 Πέμπτου δικάστηκε ερήμη, έχασε το δικαστήριο, στις 29 Πέμπτου καταθέτει έφεση. Είμαστε ακόμα μέσα σε όρια που μπορούμε να σώσουμε την πατήσα. Η έφεση αυτή εκδικάζεται στις 8 Εβδόμου του 13. Μέχρι τότε δεν ετοιμάστηκε κανένας. Ο κύριος δικηγόρος του Δήμου στις 8 Εβδόμου είναι εντελώς ανέτοιμος. Δεν έχει τίποτα και ζητά αναβολή. Δεν του δίνεται η αναβολή. Και ρωτώ εγώ, πώς από τις 29 Πέμπτου του 12 μέχρι τις 8 Εβδόμου του 13 εσύ την κατέθεσες αυτή την έφεση? Δεν πρόλαβες σε 14 μήνες δεν θα εφευθείς να μαζέψεις κάτι? Δεν πήγες να βρεις τον Δήμαρχο να συζητήσετε? Δεν ήταν και λίγα τα στρέμματα. Θα χανόντουσαν 5 στρέμματα. Τίποτα δεν έγινε από αυτού. Υπάρχει λοιπόν εδώ μια αφασία. Και αφού δεν δίδεται η αναβολή στη δίκη αυτή, χωρίς να είμαστε εμείς παρόντες, εκδικάζεται ερήμη απότος του Δήμου και έτσι χάνεται και στο εφετείο η ιστορία. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι υποχρεωμένος να θυμηθώ μια φράση που μου έμεινε από τον αείμνηστο δικηγόρο τον Γιώργιο Μαύρο. Η υπερβολική αμέλεια εξισούται με δόλο. Και πρέπει να δώσετε λογοδοσία και ο δικηγόρος και ο δήμαρχος. Πώς σας έγινε τώρα έτσι ξαφνικά και τόση αμέλεια? 15 μήνες δεν προλάβατε να βρείτε ένα χαρτί. Δεν μπορέσατε να πάτε να βρείτε τον αρμόδιο έστω και άτυπα διαχειριστεί και έχοντα γνώση της δημοτικής περιουσίας να σας δώσει τα χαρτιά τα οποία βρεθήκανε αμέσως μόλις έφερε το θέμα ο Λελέκης τώρα. Νομίζω, κύριοι συνάδελφοι, ότι το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Το ότι στο παρελθόν έχει ξαναγίνει τέτοιο, και θυμήθηκα την περίπτωση που είπε ο κ. Κουλιανός με την Τέλεντο, όπου τελικά απόντος του Δήμου, αυτός ο οποίος νίκιαζε από τον Δήμο την έκταση για χρόνια, για να την κάνει υποσκή, δεν ξέρω τι θα την έκανε, ξαφνικά βρέθηκε να κερδίσει το δικαστήριο, πάλι απόντος του Δήμου, να κερδίσει και να γίνει ιδιοκτήτης. Υπάρχουν τέτοια, αλλά εδώ ένα-ένα. Αυτό εδώ νομίζω ότι πρέπει να μας απασχολήσει σοβαρά. Εγώ εδώ ισχυρίζομαι ότι υπάρχει βαρύτατη αμέλεια και από τον νομικό σύμβουλο και από τον δήμαρχο. Βαρύτατη, ένοχος αμέλεια. Δεν μπορεί να την συγχωρήσει κανένας. Δεν μπορεί επί 14 μήνες να έχεις στο χέρι σου μια χαμένη πρωτόδικα δίκη, να έχεις κάνει εσύ στα γρήγορα μια έφεση και καλά την έκανες. Και μετά να λες ότι πήγα μετά από 14 μήνες και δεν είχα τίποτα. Και ζήτησα αναβολή και δεν μου την δώσανε. Και άρα φταίνε οι άλλοι. Δεν φταίει κανένας. Εσύ φταίς που την έκανες. Ευχαριστώ.